Το ανθρώπινο σώμα συντηρείται μέσω καθαρισμού, προσαρμογής και επιδιόρθωσης. Ανταποκρίνεται στο τοξικό φορτίο κινητοποιώντας οδούς αποβολής. Αντιδρά στη βλάβη των ιστών ξεκινώντας διαδικασίες επούλωσης. Προσαρμόζεται στις περιβαλλοντικές συνθήκες μέσω εξελιγμένων συστημάτων ανάδρασης, που διατηρούν την εσωτερική ισορροπία. Τίποτα από αυτά δεν απαιτεί πόλεμο. Ωστόσο, η σύγχρονη ιατρική έχει κατασκευάσει μια περίτεχνη μυθολογία στην οποία το σώμα βρίσκεται σε ένα μάχη ενάντια σε μικροσκοπικούς εχθρούς. Σε αυτήν την αφήγηση, εξειδικευμένα κύτταρα πολεμιστές περιπολούν την κυκλοφορία του αίματος κυνηγώντας εισβολής. Πρωτεϊνικά όπλα σε σχήμα Y, που ονομάζονται αντισώματα, εξουδετερώνουν τις απειλές με φοβερή ακρίβεια. Τα κύτταρα μνήμης διατηρούν πληροφορίες για προηγούμενες μάχες, έτοιμα να κινητοποιήσουν τις άμυνες σε περίπτωση μιας νέας συνάντησης. Το λεξιλόγιο είναι αποκαλυπτικό: άμυνα, επίθεση, εισβολή, επιτήρηση, μνήμη, αναγνώριση, ανοχή, απόρριψη. Αυτή είναι η γλώσσα της στρατιωτικής στρατηγικής, όχι της βιολογικής συνεργασίας. Το πλαίσιο προϋποθέτει ότι το σώμα υπάρχει σε μια αντιπαλότητα με το περιβάλλον του, ότι η φύση είναι θεμελιωδώς εχθρική και ότι η επιβίωση εξαρτάται από την επιτυχή διεξαγωγή του πολέμου. Αυτή η διατύπωση είναι ψευδής. Και οι συνέπειες της πίστης σε αυτήν ήταν καταστροφικές.